Το θέατρο της Κυριακής. Γιάννη Ρίτσου, Χρυσόθεμης, με τη Θάλια Καλλιγά. Σκηνοθεσία Γιώργου Μεσάλα. Μουσική επιμέλεια Στέλιου Μακρύ. Ρύθμιση ήχου Θόδωρου Γεωργακόπουλου. Πρόλογος και επίλογος Γιώργος Μεσάλας. Ήσυχο από μεσήμερο, στα τέλη του καλοκαιριού, λιακάδα, αραιά σύννεφα, κάτι σαν πρώτη πνοή φθινοπόρου. Μια νεαρή δημοσιογράφος, σταλμένη από ένα μεγάλο συγκρότημα εφημερίδων, ανηφορίζει τον αρχαίο μυθικό λόφο. Περνάει τα αφρούρητα τώρα προπήλαια, ανεβαίνει τα πέτρινα σκαλιά και χτυπάει το ρόπτρο του μισοερυπωμένου αρχοντικού. Στην παλάμη της ένιωσε τη ζέστη του μετάλλου. Η ίδια η γυραιή δέσποινα κατέβηκε να της ανοίξει. Την οδήγησε σε ένα μεγάλο σαλόνι που μύριζε σκόνη, μαραμένα τριαντάφυλλα, μουχλιασμένο βελούδο και μετάξι. Η νέα της μιλάει με πολύ σεβασμό. Της εξηγεί το σκοπό της επίσκεψής της. «Κάποια συνέντευξη», λέει. Κάτι είπε ακόμα για την καθάρια, σιωπηλή, μοναχική της ελευθερία. Η δέσποινα φανερά συγκινημένη, με ένα παιδιάστικο ρόδισμα στο οχρό ρητιδωμένο πρόσωπό της, στριφογυρίζει με τον αντίχειρα και το μεσαίο του δεξιού χεριού ένα παράξενο δαχτυλίδι που φοράει στο παράμεσο του αριστερού. Την ακούει με ευγενική προσοχή, όπου μόλις διαφαίνεται κάποια αφαίρεση, κάποια αμηχανία και κάποια αόριστη προετοιμασία. Σιωπή. Τα σκονισμένα κρίσταλα του πολυελαίου αστράφτουν πότε-πότε. Έξω στον κήπο ακούστηκε ήμερη η φωνή του γεροκυπουρού. Ίσως μιλούσε με ένα πουλί, με ένα σκυλί ή με ένα λουλούδι. Αμέσως ύστερα ακούστηκαν τα τζιτζίκια σε άξαφνη παραφορά. Τότε η γυραιή δέσποινα, σαν ενθαρρυμένη και προστατευμένη από αυτόν τον συγκεκριμένο θόρυβο, άρχισε να μιλάει σε ένα τόνο μετρημένο, που ωστόσο δεν καλύπτει κάποια απόχρωση μακρινής, ανεξήγητης ευδαιμονίας. Ένα πουλί στάθηκε στο περβάζι του παράθυρου, συγκατάνευσε, έφυγε. Πώς έγινε και με θυμήθηκαν? Εμένα κανένας ποτέ δεν με θυμάται. Κανένας ποτέ δεν με πρόσεξε. Παράπονο δεν έχω. Καλά μου ήταν όλα. Ίσως καλύτερα έτσι. Ξέρετε, στο πέρασμα του χρόνου τα πάντα, όσο πικρά και τρομερά, μας φαίνονται σαν απαραίτητα, σαν χρήσιμα και όμορφα μάλιστα. Και τούτο το τραχύ βουνό από πάνω μου ήταν μια συντροφιά, μια προστασία σχεδόν. Ντυνόμουν τον ίσκιο του. Λοιπόν, μέσα από την αφάνειά μου χαιρόμουν να βλέπω και να ακούω. Μπορούσα να ονειρεύομαι ελεύθερα. Ήταν όμορφα αλήθεια, σαν να ζήσα έξω από την ιστορία, σε ένα δικό μου ανέγγιχτο, απόλυτο χώρο, προφυλαγμένη. Και παρούσα ωστόσο. Ώρες ολόκληρες παρατηρούσα το αποκλεισμένο νερό μες στο ποτήρι με τους άπιους μίσχους από λουλούδια ξεχασμένα εκεί. Κάτι βελούδινο και γλιώδες έμενε στο ποτήρι,
απλωνόταν στην κάμαρα, σ' όλο το σπίτι. Και εκείνη η κούραση και αναβολή, γεμάτη ευγένεια, να μην μπορείς να πάρεις τα λουλούδια να τα ρίξεις έξω από το παράθυρο, στον κήπο, να πλύνεις το ποτήρι. Γιατί τάχα? Το σάπιο στεφάνι θα μένε πάλι μυστικά μες στο ποτήρι, μες στο σπίτι, ολόγυρα στα μέτωπά μας. Κάτι βαθύ και τρομερό, που δεν του λείπει ωστόσο κάποια χάρη. Προστή λοιπόν η επέμβασή μας. Πολύ νωρίς διδάχτηκα πως τίποτα κανένας δεν μπορεί να αποτρέψει. Τα βράδια το ζεστό χνότο από τους τοίχους των σπιτιών ξεχύνεται στο δρόμο. Η σκιά ενός πελώριου αλόγου ατμίζεται στο φεγγαρόφωτο. Αν τούτο δεν είναι απάντηση σε τίποτε, θα ρω πως δεν υπάρχει απάντηση. Μεγάλα φέρετρα περάσαν από τούτη την πύλη, μεγάλα σαν καράβια, νεκροί με επίσημες στολές, με ψηλά κράνη, σκεπασμένοι με σημαίες και λουλούδια, κι άλλοι γυμνοί, ντυμένοι μόνο την οχρότητά τους και την απορία τους. Κι ένα σφαγμένο κορίτσι, με ένα τεράστιο κάτασπρο πέπλο. Ο αέρας ανέβασε ψηλά το πέπλο, το έδεσε πάνω σε ένα σύννεφο ανοιξιάτικο και έμεινε εκεί, να κυματίζει ερημικό, φέγγοντας πότε-πότε με γαλανές αντάβιες το προάβλιο και τη σκάλα. Ίσως και να ήταν αντάβιες από τους καρταετούς που υψώνανε στο διπλανό χωράφι η συνομήλικη της, γιατί αλλάζαν κάθε τόσο τα χρώματα. Τα έβλεπα στους μυρούς και στα στήθη ενός αγάλματος έξω στον κήπο. Μα πάλι δεν ήταν παρά μόνο η γαλανή κυματισμή του άσπρου πέπλου. Έφυγαν. Τίποτα δεν έχει μείνει. Όλα τα ξόδεψαν για το όνομά τους και όχι για τον εαυτό τους. Μήπως τάχα κι εμείς? Δεν μετανιώσαν. Άλλωστε ήταν αργά κάθε φορά να μετανιώσουν. Δεν χρειαζόταν. Στο γυρισμό από το κημητήρι όλοι κοιτούσαμε κάτω το χώμα. Γινόταν μια μεγάλη παύση, τόσο που θα νόμιζε κανένας πως όπου να είναι θα σκεφτόμαστε κάτι επιτέλους. Άξαφνα ακούγονταν χιλιάδες δυνατές οπλές κάτω στον κάμπο και στους δρόμους. Οι καβαλάριδες ξεπρόβαιναν πίσω από τις λεύκες. Κλείναν τα περάσματα. Σημαίες με σύστιες κι άλλες αναπεπταμένες μες στον τουφεκίδι. Δεν ήξερες ποιοι φτάναν και ποιοι φεύγαν. Τι γινόταν? Άλλοι τρέχαν, άλλοι κρυβόνταν, άλλοι κάτι γράφανε στο γονατό τους. Άλλοι αυτοκτονούσαν. Άλλοι εκτελούνταν τα χαράματα μπροστά στο γυμνό τοίχο του τουβλάδικου. Άλλοι συνεργαζόνταν με τα δυο κουμπιά του γυλαίκου τους ξεκούμποτα ακόμη. Παρατημένες αγελάδες εργιανούσαν στην αγορά περίσκεπτες. Κοιτούσαν τα ρολόγια, τους καθρέφτες, τις βιτρίνες των καταστημάτων, σαν να τα αγοράσουν καινούρια γούνα. Μια παλιά ζυγαριά ήταν πεσμένη ανάσκελα στη μεγάλη αποθήκη. Την έστησαν πρόχειρα και άρχισαν πάλι να ζυγιάζουν τσουβάλια, βαρέλια, κασόνια, καλάθια, ντενεκέδες, νταμιτζάνες. Άλλοι ζυγιάζαν τα μικρά παιδιά τους. Κάποιος έφερε να ζυγιάσει ένα πουλί. Το πουλί πέταξε. Βγήκε από την πόρτα. Εκείνος φώναξε: «Δεν έχει βάρος! Δεν έχω βάρος! Δεν έχουμε βάρος! Χανόμαστε, χαθήκαμε! Χάσαμε το βάρος μας! Πετάμε!» Κι άνοιγε διάπλατα τα χέρια του, σαν να ήταν όντως να πετάξει. Το γέλιο το ακουγότανε πέρα από τα μεσάνυχτα κοντά στο ποτάμι. Ύστερα τίποτα. Μήτε κατάρες πια και μήτε πεφημίες. Μόνη μορφή ελευθερίας απόμεινε η σιωπή. Στα εγκαταλελειμμένα περιβόλια θεργεύαν οι τσουκνίδες, τα σπερδούκλια και κάτι παράξενα αγκάθια με άγνωστα χρυσαφιά λουλούδια σαν αστέρια ερήμωσης. Τα πηγάδια στερέψαν. Αν έριχνες μια πέτρα, χτυπούσε την πέτρα και ο ήχος συνεχιζόταν σε ένα τελεύτητο βάθος ως την άλλη μεριά. Κι αν κοιταζόσουν μέσα, ένα μονάχο μάτι, σκοτεινό, χωρίς τσίνουρα, σε κοιτούσε κατάματα, κάνοντας σκύλο ολόκληρο το πρόσωπό σου σαν μια ξέβαθη τρύπα. Αργότερα έπιασαν μεγάλα κρύα. Κοπάδια λύκη κατεβαίναν στα χωριά και στην πόλη.
όλοι κλειδώνοντας τα σπίτια. Χιόνισε κιόλας. Ένα περίγραπτο άσπρο είχε σκεπάσει τις στέγες, τα δέντρα, τη μνήμη, σαν ευλάβεια, σαν άφεση. Καθώς εκείνο το πέπλο που σας έλεγα, και πίσω του διακρίνονταν όλο το μαύρο ατεμάχιστο, ανώδυνο, ήρεμο. Τα ξημερώματα βρίσκαν στους δρόμους ψόφια πρόβατα, σκυλιά, γαϊδούρια, κάτι λιγνά περίλυπα άλογα. Τα μελίσια είχαν αφήσει τις κυψέλες τους. Το καλαμπόκι, το κριθάρι, το στάρι ακριβένανε. Ωστόσο, κάποιο πρωινό που άνοιξα τα παντζούρια, είδα τριγύρω στη μάντρα του κήπου ένα σωρό παιδιάστικους χάρτινους ανεμόμυλους. Μπορεί και να ήταν αυτός που πήγε να ζυγιάσει το πουλί. Στο δρόμο ακούστηκε πάλι ένα παιδί να διαλαλεί κουλούρια. Η φωνή του και το άρωμα από ζεστό ψωμί και σουσάμι ξανά δίνει σχήμα στα δέντρα, στις πόρτες, στα χέρια και στα πρόσωπα. Φώναξα τότε τη μεγάλη αδελφή μου. «Κοίτα, κοίτα», της είπα. Μετρούσα. 2, 3, 7, 16, 19 τους ανεμόμυλους. Εκείνη στράφηκε προς τα εκεί. Δεν είδε τίποτα. Γύρισε και με κοίταξε και αμέσως έφυγε οργισμένη. Εγώ λυπήθηκα σαν να είχα φταίξει. Έσκυψα από το παράθυρο. Τίποτε, αλήθεια. Οι ανεμόμυλοι είχαν φύγει. Εκείνο τον παλιό καιρό μια μέρα, κάτω στον κήπο θυμάμαι, η μουσική των τζιτζικιών, όπως απόψε περίπου, κατέβαινε από τα πεύκα μέσα στο θορυβώδες φως, το διακοπτόμενο κάποτε από την πνοή μιας άβρας. Και τότε τα φύλλα των ευκάλυπτων αγγίζαν στιγμιαία τη σιωπή. Οι σκιές στο χώμα γίνονταν χρυσογάλανες, σκοτεινές επιμήκης. Σε λίγο έσβηναν πάλι τα πάντα. Όμως εκείνη η ελάχιστη σιωπή απόμενε σαν μια μαυγιά κοιλίδα στον κατάφωτο αέρα. Θυμάμαι τις ψάθινες πολυθρόνες του κήπου, ζεστές από τον ήλιο, να στέκουν εμπεριστατωμένες, θετικές, αξιόπιστες στα τέσσερα πόδια τους. Αυτό μονάχα. Κι εκείνη η κοιλίδα, σαν από τζάμι μακρινού παραθύρου, μετατοπίζονταν από τις πλεχτές πολυθρόνες στο τραπέζι και εκεί σταματούσε πλάι στα σημαίνια κουταλάκια. Τα ποτήρια του προγεύματος κάτω από τα δέντρα γίνονταν τότε γαλανά με πράσινες κουκίδες. Μια μέρα χύθηκε το νερό στο φόρεμα της αδελφής μου. Μια λουλακιά ζωγραφιά σχεδιάστηκε πάνω του. «Δώστε μου να στο πλύνω», φώναξα. «Δεν είναι τίποτα», λέει. «Το νερό δεν λεκιάζει». «Δώστο μου, δώστο μου», φώναξα πάλι. Όλοι με κοίταζαν. Σώπασα. Και η ζωγραφιά μεγάλωνε. Γέμιζε ολόκληρο το φόρεμα. Τα χέρια της, τα πόδια της, το πρόσωπό της. Η αδελφή μου είχε γίνει γαλάζια. Μόνο η άκρη από τόνα της σαντάλια απόμενε λευκή. Κανείς δεν βλέπει τα ολοφάνερα. Τα άλλα, ω, τα άλλα, πια. Μετακινήσεις, ασχολίες, χειρονομίες, μέσα στο αμετάβλητο και αμετακίνητο που λένε. Δεν βλέπουν καθόλου. Καλύτερα τάχα, χειρότερα, ποιος ξέρει. Δεν βλέπουν. Αποτραβήχτηκα εδώ πέρα. Είναι ήσυχα. Μήτε ο απόϊχος δεν φτάνει από τις γεννήσεις, τους γάμους, τους θανάτους. Κουράστηκα. Τα ίδια και τα ίδια. Άλλοι ανεβαίνουν, άλλοι κατεβαίνουν. Ίδιοι οι πρώτοι και οι δεύτεροι και οι τρίτοι. Και οι πιο καλοί σαν φτάσουν στην εξουσία, ξέρετε. Ένας τείχος με σκουριασμένους γάντζους ως επάνω ψηλά μες στη νύχτα. Ποτέ μου δεν τα κατάφερα να πιαστώ σε ένα γάντζο να ανέβω. Δεν προσπάθησα βέβαια. Ξεχνιόμουν κοιτάζοντας ένα άστρο διαλυμένο στο νερό, σαν μια σταγόνα λεμόνι μέσα στο τσάι, ξάνθαινε κάπως στο σκοτάδι. Όλοι φοβόμασταν. Ίσως πιότερο εκείνη. Ωστόσο αυτή η κουραστική επανάληψη, στο τέλος, σαν να μεταλλάζει σε κάτι ωραίο και σχεδόν υγιεινό. Σου δίνει την εντύπωση έτσι κάπως του φευγαλαίου και του ανεξάντλητου ταυτόχρονα. Μια γαλήνια διάρκεια, κάτι άγνωστο και οικείο σε αλαφρώνει.
Μια ιδέα τρομερής αιωνιότητας. Αιωνιότητας, ωστόσο. Ένα ήσυχο χαμόγελο κρέμεται μέσα μας, όπως κρεμάμε σε ένα έρημο δωμάτιο έναν πίνακα. Μια αρχαία ναυμαχία, σε σκοτεινό πράσινο χρώμα, νύχτα, με χρυσά και κόκκινα στίγματα. Στην άκρη μπροστά στην αμμουδιά διακρίνεται ένας γέρος σχολός ναυτικός. Έχει ανάψει λίγη φωτιά και έχει στημένη σε δύο πέτρες τη χύτρα του. Έτσι μονάχος, έτσι απόμαχος, σαν έξω από τον κόσμο, στεριώνοντας τον κόσμο πάνω σε δύο πέτρες καπνισμένες. Αισθάνεσαι μια μυρουδιά ψαρόσουπα σε αυτό τον πίνακα, μια μυρουδιά ταπεινοσύνης και βουβής ελευθερίας. Της μόνης. Το σάλιο σου γεμίζει το στόμα. Νιώθεις πάλι να πεινάς και σ' αρέσει. Για τ' άλλα, μήτε μάθαμε τι φταίει, ποιος φταίει. Από τα πριν τραβηγμένος ο κλήρος. Δεν μ' άρεσαν τα τυχερά παιχνίδια, οι λοταρίες. Δεν έπαιξα ποτέ μου. Κάποτε η μητέρα τράβηξε στο όνομά μου ένα λαχνό. Μου πέσε τότε ένα μεγάλο κινέζικο βάζο. Βρίσκεται ακόμα σε εκείνο το δωμάτιο των αχρήστων. «Παράξενο», είπε η μητέρα. «Να έχει τύχει τούτο το παιδί». «Παράξενο», είπε πάλι. «Παράξενο, παράξενο». Κι εγώ χαμογελούσα. Με τα χρόνια όλοι το ξέχασαν. Εγώ το θυμόμουν. «Έχω τύχει, έχω τύχει», έλεγα και ξανά έλεγα καθώς κατέβαινα τη μέσα σκάλα το βράδυ ή καθώς πλάγιαζα με σβηστό φως παρατηρώντας κολλημένο στο τζάμι το ρόδινο φρύδι του νέου φεγγαριού. «Έχω τύχει, έχω τύχει». Και τότε ένα λεπτό κοριτσίστικο γέλιο χυνόταν σαν νερό από σενόλεμο λαγίνι ψηλά από κάποιο φωτισμένο παράθυρο στο σκοτεινό θερινό κήπο. «Ω ναι», στάθηκα πάντα τυχερή. «Παράξενο. Ούτε η ίδια δεν ήθελα να το πιστέψω. Παραξενεύομαι ακόμη και τώρα. Γι' αυτό και η συστολή και ευγνωμοσύνη μου, σαν τύχαινε κάποιος παιδαγωγός, μουσικός ή ο κυπουρός να μου απευθύνει μια καλησπέρα ή καληνύχτα. Γύριζα γύρω με προφύλαξη το βλέμμα να δω μήπως και χαιρετούσαν κάποιον άλλον. Ένα χαμόγελο τεράστιο μου γέμιζε το πρόσωπο, ξεχύλιζε από τα αυτιά μου. Ήταν άπρεπο, το ξέρω. Δοκίμαζα να το περιορίσω. Πάσκιζα. Δεν το μπορούσα. Μονάχα σφίγγοντας τα φρύδια του μπορεί κανείς να περιορίσει ένα χαμόγελο. Κι ίσως να έχουν δίκιο αυτοί που λένε. Οι συνοφριωμένοι είναι οι πιο πράοι, οι πιο γλυκείς και ταπεινόφρονες. Και δυνατοί μαζί. Πολύ δυνατοί. Μπορεί να έχουν δίκιο. Εγώ δεν το μπορούσα. Αργά το απόγευμα, χειμώνα καλοκαίρι στον κήπο ή εδώ στο παράθυρο, κάτω από την επίδραση το ποσπερίτη, ανέβαζα το αριστερό μου χέρι να αγγίξω τα χείλη μου, αργά, προσεκτικά, αφηρημένα, γύρω-γύρω, σαν άτα να βοηθήσω στο σχηματισμό μιας άγνωστης λέξης ή σαν άτα να στείλω κάπου ένα φιλί αναβλημένο. Κι είναι τα χρόνια, πολλές φορές, σεριανώντας μονάχη στον κήπο, μου είχε τύχει να έρχεται αθόρυβα πίσω από τη ράχη μου η σελήνη. Και ξάφνου να μου σκεπάζει με τις δυο παλάμες στα μάτια. «Ποιος είμαι?» ρωτούσε. «Δεν ξέρω, δεν ξέρω», αποκρινόμουν για να με ξαναρωτήσει. Εκείνη δεν ρωτούσε πια. Χαλάρωνε τα δάχτυλά της. Έστρεφα πίσω. Οι δυο μας πρόσωπο με πρόσωπο. Το δροσερό μαγουλό της πάνω στο μαγουλό μου. Και όλο το χαμογελό της το άρπαζα και έτρεχα. Με κυνηγούσε ολόγυρα στο συντριβάνι. Κάποια νύχτα με έπιασε παυτοφόρο η μητέρα. «Με ποιον κουβεντιάζεις?» «Κυνηγούσα τη γάτα, μη φάει τα χρυσόψαρα», αποκρίθηκα. «Ανόητη», είπε η μητέρα. «Δεν εννοείς να μεγαλώσεις». Κείνη τη στιγμή, όντως η γάτα τρίφτηκε στα πόδια μου. Ένα μεγάλο χρυσόψαρο τεινάχτηκε έξω από το συντριβάνι. Το άρπαξε η γάτα και κρύφτηκε μέσα στις τριανταφυλιές. Φώναξα, την κυνήγησα. Τρόμαξα μη μου φάει το ένα χέρι της σελήνης. Και η μητέρα με πίστεψε. Έτσι γίνεται πάντοτε. Δεν ξέρουμε πια πώς να φερθούμε, πώς να μιλήσουμε, σε ποιον και τι να πούμε.
Μένουμε μόνοι, με αφανείς δυσκολίες, σε αφανείς πολέμους, χωρίς νίκη ούτε ήττα. Με πλήθος αφανείς εχθρούς, ή μάλλον εχθρότητες, ωστόσο και με πολλούς συμμάχους. Αφανείς κι αυτούς, καθώς η σελήνη του παλιού κήπου, καθώς το χρυσόψαρο ή ακόμα και η γάτα. Μιαν άλλη νύχτα έκανε ζέστη αφόρητη μες στην τραπεζαρία, καλοκαίρι, ολάνυχτα παράθυρα, τραβηγμένες κουρτίνες. Η μητέρα φαινόταν οργισμένη. Το ίδιο και ο πατέρας και η μεγάλη αδελφή μου μιλούσαν δυνατά. Μεγάλωνε το στόμα τους γεμάτο σκοτάδι. Πότε-πότε φωτίζονταν από τις λιχνίες η γλώσσα τους σαν να πασκίζαν να καταπιούν μια γουλιά φως. Δεν τα κατάφερναν. Πνιγόνταν. Έπνιγε ο ένας τον άλλον. Τους κοιτούσα. Δεν ξεχώριζα λόγια. Κείνη την ώρα μπήκε από το παράθυρο μια νυχτερίδα, κουβαλώντας μαζί της λίγα στέρια, ένα κομμάτι βελούδινη νύχτα, δύο φύλλα μουριάς. Ναι, μουριάς. Το ελάχιστο βέλασμα ενός μικρού προβάτου πλάι στο ποτάμι, την ώρα που το άστρο των ποιμένων τρέμει μες στο νερό τόσο φιλέριμο, τόσο συγκινημένο που τα σπουργίτια αναστενάζουν στον ύπνο τους, γυρνώντας από τ' άλλο τους πλευρό. Και τα πρόβατα υπόσχονται στο Θεό τους να γίνουν ακόμη πιο καλά. Με μιας οι μεγάλοι σοπάσαν. Μπορεί και να φουγκράστηκαν εκείνο το βέλασμα. Μπορεί να φοβηθήκαν το μακρινό, το ωραίο, το άγνωστο. Ωστόσο το ακούσανε. Τότε η μητέρα άρπαξε μια πετσέτα από το τραπέζι και κυνήγησε στη νυχτερίδα, παραλίγο να σβήσουν και οι λιχνίες. Πολύ την αγάπησα σε αυτή τη στάση τη μητέρα, παρότι και πάλι αγέροχη, επιθετική, επιβλητική, με την άσπρη πετσέτα να ανεμίζει στόνα της χέρι, σαν μονόφτερο πουλί, και δεν μπορούσε να πετάξει. Στα μεγάλα της μάτια σπίθιζε μυστικά η επιθυμία να φύγει μες τη νύχτα, μέσα σ' όλη τη νύχτα. Πήρα τότε κι εγώ μια πετσέτα και την έβαλα σαν δεύτερο φτερό στ' άλλο της χέρι. Εκείνη χαμογέλασε συνένοχα. Κι ύστερα αμέσως. «Τρελάθηκες λοιπόν», είπε οργισμένη. Η νυχτερίδα είχε φύγει. Είχε φύγει μαζί και το ποτάμι. Πρόφτασα κι είδα το φωτεινό διασκελισμό του ποταμιού στο περβάζι. Η κουβέντα ξανάρχισε πιο δυνατή. Δεν με ένοιαζε. Ήμουν ήσυχη. Τους λυπόμουνα μόνο. Είχα κι εγώ τους μυστικούς συμμάχους μου. Σας το είπα. Ως και ένα δεύτερο φτερό μέσα στα μάτια της μητέρας. Εκείνο το «δεν εννοείς να μεγαλώσεις» είχε πάψει από καιρό να με πικραίνει. Το νιώθα μάλιστα έτσι κάπως σαν προνόμιό μου. Η άλλη μου όραση, η κρυφή χαρά μου. Τα χαράματα έβγαινα μόνη μες στην εύπιστη δροσιά του κήπου. Καθόμουν και κοίταζα ώρες τα πουλιά. Τα παιδικά μου χρόνια ποτέ δεν μου χαρίσαν και εμένα στη γιορτή μου μια κούκλα. Μάζευα τις σπασμένες κούκλες της μεγάλης αδελφής μου. Τους κολούσα πάλι τα χέρια, τα πόδια, τα μαλλιά, τα μάτια. Τους έφτεχνα καινούρια ρούχα, τις χτένιζα. Γίνονταν όμορφες, πιο όμορφες από πριν. Η αδελφή μου τη ζήλευε. Μου τις έπαιρνε πάλι. Λυπόμουνα. Δεν θύμωνα. Πιότερα απ' όλα λυπόμουνα την αδελφή μου. Δεν της έφτανε τίποτα. Μια μέρα χάθηκε το ένα μάτι της πιο όμορφης κούκλας, ένα μεγάλο καταγάλανο μάτι. Σας έτυχε ποτέ να δείτε μια μονόφθαλμη κούκλα, μια τρύπα, ένα χάσμα? Μέσα από εκεί μας κοιτάει κάτι αόριστο, απόμακρο, δικό μας. Μα αυτή ακριβώς η τρύπα με κοιτούσε. Μην πιστευόταν η κούκλα. Ήταν το αληθινό της μάτι. Γίναμε φίλες. Ύστερα από χρόνια, μετά το μεγάλο ταξίδι του πατέρα, βρήκα εκείνο το μάτι σε ένα μαύρο βελούδινο κουτί. Δεν είπα τίποτα της αδελφής μου. Το έβαλα σε ένα δαχτυλίδι μου δαχτυλιδόπετρα.
Δεν τον κατάλαβε κανένας. Όλοι θαυμάσανε την ασυνήθιστη πολύτιμη πέτρα. Γι' αυτό σας έλεγα. Ω ναι, τα πάντα ήταν όμορφα. Ποιο νόημα είχα να έχει και η θλίψη και η χαρά μέσα στο αδιαίρετο τίποτα. Ποια σημασία μέσα σε αυτό το ευτυχισμένα αδιάφορο τοπίο. Όχι αδιάφορο, ένας απέραντος ευδιάθετος θάνατος. Και λέω ευδιάθετος, ίσως μεταβιβάζοντάς του τη δική μου πρόσκαιρη διάθεση αυτού του αποψινού περίλαμπρου λυκόφωτος. Τι χρώματα, Θεέ μου! Ή παίρνοντας εγώ τη θέση του, τη βολική, πραγματική μου θέση. Έτσι σαν να είναι ο μυστικός καθρέφτης μας που μας δείχνει αδιάψευστο ολόκληρο το πρόσωπό μας, καθάριο, αδιάπτο, το ωραίο, σχεδόν αθάνατο. Μα τι σχεδόν, πράγματι αθάνατο. Μέσα σε μια μεγάλη κάμαρα κατοίκητη κρεμόταν από χρόνια ένας μεγάλος παλιός καθρέφτης με χρυσή κορνίζα. Στην κάμαρα εκείνη δεν έμπαινε κανείς. Πετούσαν ανάκατα εκεί μέσα ό,τι άχρηστο και παλιωμένο. Λάμπες, πολυθρόνες, κυροπήγια, τραπεζάκια, πορτρέτα πατρογονικά και άλλα καθερεμένων στρατηγών, ποιητών, φιλοσόφων. Αθωδυρχία κρυστάλλινα με παράξενα σχήματα, τρίποδες, μπρούτζινα μαγκάλια, μεγάλες προσωπίδες γύψινες, μετάλλινες και άλλες μικρές από μαύρο βελούδο. Τα ρηχευμένα κεφάλια λαφιών και άγριων ζώων. Τα ρηχευμένα πολύχρωμα πουλιά, γαλάζια και χρυσά, με γαμψά ράφη. Το όνομά τους δεν το ξέρα. Κρεμάστρες, πανοπλίες, κοσόλες και βαριά παραπετάσματα σε πορφυρό συνήθως ή βαθυπράσινο χρώμα. Ήταν εκεί το καταφύγιό μου. Μύριζε σκοροφαγωμένο ρούχο, σκόνη και δροσιά. Λοιπόν ο καθρέφτης, κρεμάμενος ψηλά στον τοίχο, συγκέντρωνε ολόκληρο το φως. Ήτανε το μάτι της τυφλής πολυδέδαλης κάμαρας. Το μάτι εκείνο βασίλευε ήρεμο, αβασίλευτο, πάνω από την αχρηστία και την ερήμωση. Την αθανάτιζε μάλιστα. Μνήμη ιερή σε βαθιά λησμοσύνη. Κάποιο δίλη ανέβηκα σε ένα σεντούκι και κοιτάχτηκα μες στον καθρέφτη. Τίποτα δεν είδα. Τίποτα. Μόνο φως. Ένα φως σκοτεινό. Σαν να ήμουν ίδια ολόκληρη από φως. Κι ήμουν στα αλήθεια. Κατάλαβα τότε ή μάλλον θυμήθηκα πως πάντοτε ήμουν φως. Μια αράχνη σεριάνιζε στο φέγγος του καθρέφτη και στο πρόσωπό μου. Δεν τρόμαξα διόλου. Η αράχνη δεν ήμουν εγώ. Λίγο-λίγο ξεχώρισα και το υλικό μου πρόσωπο, ρόδινο και μαβί, σκιώδες. Τα μάτια ένα πράσινο θαλάσσιο, εξατικό. Και γύρω μου πάντα το ακαθόριστο φως. Φωτοστεφανωμένη μες στην παραμέληση. Μέσα στη μοναξιά μου. Μες στην αφάνειά μου. Δεν μπόρεσα να αντέξω τούτη τη μυστική ευτυχία. Να είμαι ολόφωτη με ένα λεπτό προσωπείο πραγματικότητας, τριανταφυλένιο και μαβί. Πήδηξα κάτω από το σεντούκι. Άρπαξε ένα παμπάλιο κλειδί παρατημένο σε κάποιο μαρμάρινο νηπτήρα. Το σφίξα και το φίλησα. Και τότε στον πυλόν απ' έξω αντίχησε το κέρας των κυνηγών, περίεργα μελαγχολικό και κουρασμένο. Τελεσίδικο. Βράδιαζε αργά και έφεγγε πάντα ο καθρέφτης στον τοίχο. Η αράχνη είχε φύγει. Αισθανόμουν ακόμη να φέγγω από τα μέσα, μοναχική, ταυτισμένη μαζί του, ερωτευμένη, κρατώντας το κλειδί του υπόγειου στα δυο μου χέρια. Για τούτο σας έλεγα πως παίρνω τη θέση του, την πιο πραγματική μου θέση, τη θέση του θανάτου μου, δηλαδή του θανάτου. Τώρα γνωρίζετε πως ήμουν προνομιούχος. Ναι, γι' αυτό ντρεπόμουν. Είχα τύψεις. Ντρέπομαι τώρα ακόμη πιο πολύ που το εξομολογούμε. Τι προνόμια τάχα. Γνώρισα την ωραία ματαιότητα, την ήρεμη, την περίπου χαρούμενη. Ξάπλωσα μέσα της πάνω της, όπως το καλοκαίρι σε μια θυμονιά, παρατηρώντας το βραδινό ουρανό, τα δάση, τα γαλάζια βουνά, μυρίζοντας άπλιστα τη ζεστή δρόσο, το θυμάρι, το άχυρο,
το μακρινό ποτάμι, την ευωδιά των θερισμένων σταχιών. Όχι καθόλου με την έννοια του ψωμιού, του νερού, της χρησιμότητας. Με την έννοια μονάχα ενός γενικού θερισμού, πραεντικού. Ενώ από λόφο σε λόφο, από αμπέλι σε αμπέλι, τα σκυλιά των γιοργών και των βοσκών αληχτούσαν μια ολόλευκη παντάνα σαν πανσέλινο με σταυρωμένα χέρια, δίχως βρέφος. Ήτανε μια γεύση, δεν ξέρω, από βαθύ γαλάζιο διαλυμένο. Μια γεύση υπαρκτής ανυπαρξίας, υπογραμμισμένης κάποτε από τη μετακίνηση κάποιου πουλιού στον ύπνο του. Μια σιγαλιά πολύβοη. Κι εγώ ήμουν ολόκληρη σιωπή. Και μέρος της σιωπής. Δάγκωνα ένα μυρτόκλωνο μη και φωνάξω. Γιατί το νιώθα. Το στόμα μου μεγάλωνε θαυμαστικό για μια μεγάλη κραυγή. Και τα δόντια μου αραίωναν κι αυτά. Χωρίζονταν για να αφήσουν διέξοδο σε εκείνη την κραυγή. Την κράτησα. Διαλύθηκε εντός μου. Αυτή ήταν η σιωπή. Κι εγώ ήμουν αέρινη. Μπορούσα να πετάξω. Θυμάμαι στην κηδεία της μητέρας, μια βελούδινη μαύρη πεταλούδα με στίγματα πορτοκαλιά πέρασε ανάερη, ζυγιάστηκε στο φέρετρο. Α, εκείνη μυστική ελαφρότητα. Σήκωσε ολόκληρο το βάρος μας. Αλάφρωσαν τα πράγματα. Αλαφρώσαμε. Τότε μονάχα μπόρεσε να πετάξει και το φέρετρο. Κι ήταν βαρύ, φορτωμένο λουλούδια και μαργαριτάρια. 6 δεκάδες άλογα το σέρναν και αργούσε μέσα στο λιοπύρι. Υδρώναν άλογα και ανθρώποι. Μόνο μιας κατάλαβα πως όλα τα στολίδια είναι βαριά και τάνθη ακόμη. Η πεταλούδα μαύρη, σας λέω, με στίγματα πορτοκαλιά, πήρε στους ώμους στο φέρετρο και χάθη. Όλα είχαν σβήσει μες στο φως. Μονάχα ένας προσύννεφος στεκόταν ήρεμος στο λόφο, κοιτώντας αλλού. Τόδα κι αυτό. Παράξενο να βλέπεις με τόση ακρίβεια και φροσύνη μάλιστα σε τέτοιες ώρες. Γυρίζοντας σπίτι, μας πήρε η μυρωδιά από σέλινο, καρότο και βρασμένη πατάτα. Φάγαμε θυμωμένοι, με αργές πεισμωμένες κινήσεις. Μετά το γεύμα, ο αδελφός μας έφυγε, κυνηγημένος είπαν από τις ειρηνίες. Τίποτα τέτοιο, απομακρύθηκε ήσυχα, μονάχα λίγο πιο σοχαστικός και κάπως κυμμένος. Ξαφνικά τα δωμάτια μεγάλωσαν απέραντα. Δεν ήτανε μια γωνιά να κρυφτούμε. Και απ' έξω συνεχιζόταν η απερίγραπτη λιακάδα. Τα τζιτζίκια φωνάζαν. Μπαίνανε μέσα στο σπίτι. Κάποιος στάθηκε ασάλευτο στο δαντελένιο κουρτινάκι σαν μια νότα χοντρή, χνουδωτή, κάπως παράτερη. «Εδώ, εδώ, εδώ», φώναζε επίμονα. «Εδώ». «Τι εδώ», έκανα να ρωτήσω. Κρατήθηκα. Δεν έβγαλα άχνα. Ένα όμορφο κίτρινο φόρεμα που χτες ακόμα το φορούσε η μητέρα είχε απομείνει σοριασμένο σε μια πολυθρόνα. Εκεί συγκεντρωνόταν όλο το φως και η σιωπή. Και το βουρτσάκι των δοντιών της, καθώς μπήκα στο λουτήρα, μεγάλωνε, μεγάλωνε, γέμιζε ακέραιο τον καθρέφτη. Όπως περνούσα από την πόρτα, μου ξέγδαρε το γόνατο. Τότε πλησίασα τον καθρέφτη και δοκίμασα πρώτη φορά να βάψω τα χείλη μου με εκείνο το μυστικό και ιερό κοκκινάδι της μητέρας. Πάνω στα χείλη μου απλώθηκε ένα ωραίο μετανιωμένο λιόγερμα. Μια λυπημένη κόκκινη λάμψη. Τότε μονάχα μπόρεσα να κλάψω. Ευτυχισμένη που μπορούσα να κλαίω. Και το βουρτσάκι των δοντιών ξανά έγινε μικρό. Μικρότερο από πρώτα. Και έκλαψα για τη μητέρα. Για τον εραστή της. Για τον άντρα της. Για το μικρό σφαγμένο κορίτσι. Για την άλλη αδελφή μου. Πώς είχα να αδειάσει μονομιά στα μάτια της. Χαρίς και δεν ήξερε γιατί να ζήσει πια.
Πιότερο ακόμα έκλαιγα για την ήσυχη φυγή του αδελφού μου. Καθώς περνούσε το φράχτη, έκοψε ένα κλαδάκι λιγαριά, το πέρασε στη ζώνη του και ύστερα μύρισε αργά τα δάχτυλά του. Σε εκείνη τη στάση καθώς έφευγε, ήταν σαν να κρατούσε το πηγούνι του για να απομείνει ακίνητος με τον αγκώνα κουμπισμένο σε ένα αόρατο τραπέζι. Και αλήθεια, έμεινε ακίνητος, θαρώ. Έκλαψα εκείνη τη μέρα για όλη μου τη ζωή. Για τα περήφανα άλογα, για τα διωγμένα σκυλιά, για τα πουλιά, για τα μερμήγκια, για το γαϊδούρι του Μπαρμπασταμάτη που έβοσκε ήσυχα στον κάμπο σε ένα κατάξερο κίτρινο χωράφι. Το βλέπα από το παράθυρο. «Γαϊδουράκι μου, γαϊδουράκι μου», φώναζα μέσα μου. Και λέοντας «γαϊδουράκι μου», εννοούσα τον κόσμο. Τότε βάρθηκα να κλαίω δυνατότερα, ίσως για να μ' ακούσει η αδάκρητη αδελφή μου. Οι υπηρέτες μαζεύαν απ' έξω τα μεγάλα ζεσταμένα χαλιά. Την κόκκινη ζέστα τους την ένιωσα μεγάλη, υγιεινή σε όλο το σώμα μου. Τα μάτια μου στεγνώσαν. Όλος ο κόσμος ήταν ζεστός, χνουδωτός, ολοπόρφυρος. Μαζί και οι πεθαμένοι. Τη νύχτα περασμένα μεσάνυχτα ακούστηκε στο δρόμο κάτω ακριβώς από τα παράθυρά μου το βήμα ενός διαβάτη. Ίσως ποτέ κανένας δεν περπάτησε με αυτόν τον τρόπο κάτω από το φεγγάρι και ίσως ποτέ κανένας να μην είχε ακούσει όπως εγώ ένα τέτοιο βήμα. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που ερχόταν στον κόσμο. Ήταν ο τελευταίος που έφευγε από τον κόσμο. Και ποτέ κανένας δεν είχε έρθει, μήτε είχε φύγει. Τα ξημερώματα βγήκα κρυφά στον κήπο. Κάθισα στο πιο ακρινό παγκάκι με ένα βιβλίο στο χέρι, δίχως να διαβάσω. Ένα μικρό παράξενο μαμούδι έπεσε πάνω στη σελίδα. Το αναμέρισα λίγο. Τότε εκείνο γύρισε ανάποδα, σαλεύοντας στον αέρα ένα σωρό λεπτότατα πόδια. Ένας ολόκληρος κόσμος με χιλιάδες κινήσεις. Κείνη την ώρα με φώναξε από την πόρτα η αδελφή μου. Στη φωνή που μας καλεί, θα το έχετε προσέξει, υπάρχει πάντα ένα μαμούδι ανάποδο που ξάφνου γυρίζει από τη σωστή μεριά και εξαφανίζεται. Πίσω του μένει κάποια απορία για μας. Ποια να ήταν η σωστή του θέση, η δική μας, αυτή ή άλλη μες στα φύλλα του ύπνου, πέφτοντας από ψηλά ή πετώντας. Ύστερα φύσηξε ένας άνεμος μεγάλος, σαρώνοντας ως πέρα αγκάθια, εφημερίδες, καρτοφάναρα, δάφνες, γεφύρια. Οι πόρτες γέρναν, στέκονταν διαγώνια. Ο χτεσινός αυλάρχης, με το μαχαίρι ακόμη στην κοιλιά του, ανέβαινε τη μέσα σκάλα. Λουρίδες αίμα χαρακώναν τα πλακάκια του διαδρόμου. Μπρος στον εξώστη φώναζαν τα πλήθη με παράξενες μαύρες σημαίες. Εκείνο το τεράστιο έφυπο άγαλμα σωριάστηκε άξαφνα στο χώμα. Τότε ο κόσμος σκόρπισε περίτρομος και άδειασε ο χώρος. Την άλλη μέρα, αλήθεια, μια άλλη μέρα, αντίκρισα την έρημη πλατεία ασβεστομένη από τη σιωπή. Μονάχα πέντε αυγά είχαν μείνει στη βάση του παλιού φανοστάτη. Μια γυναίκα βγήκε από το στάβλο με μεγάλη προφύλαξη. Πήρε τα αυγά που αμέσως βάφτηκαν κόκκινα. Μια άλλη γυναίκα ενεδρεύοντας το απέναντι παράθυρο. «Οι κότες», σου είπε, «αρχίσαν να γενοβαλάνε κόκκινα αυγά». Και η πρώτη, «Είναι που ρόδισαν από την αυγή», είπε και τάχωσε στις τσέπες της ποδιάς της. Στο δρόμο φάνηκε ένας όμορφος στρατιώτης. Πέρασε σημάτους. Οι δύο γυναίκες γέλασαν ένα μικρό δίδυμο γέλιο. Απ' τους λόφους σχήθηκε η μέρα σαν γάλα, μοσκοβολώντας πράγματι γάλα. Η μια γυναίκα μπήκε στο στάβλο. Η άλλη σφάλιξε τα τζάμια. Ο στρατιώτης είχε εξαφανιστεί μες στη λευκότητα. Επιπλέαν μονάχα στον αέρα ταλαντευόμενα ελαφρά κείνα τα πέντε κόκκινα αυγά, σαν να ήταν κούφια. Αυτό το θυμάμαι καλά. Όσο για τα άλλα, των μεγάλων, ποτέ μου δεν κατάλαβα τίποτα. Ανεβάζαν τα χέρια τους πάνω, ψηλά-ψηλά,
σαν να τα να κρατήσουν κάποιο δοκάρι που θα πέφτει οπωσδήποτε. Βέβαια θα ρούσαν τη στάση τους αυτοί μεγαλόπρεποι. Ανοίγαν το στόμα αρπαχτικό, ρητορικό ή θρηνητικό. Μια τρύπα γεμάτη σκοτάδι. Και μέσα μέσα θα μπόφεγγε μια σιδερένια, πανάρχαιη, αστήρικτη σκάλα. Έφυγαν όλοι. Τώρα κάθομαι εδώ και κοιτάω. Και ξεχνάω και θυμάμαι. Τα πάντα ήταν καλά. Δεν μου χρειάζεται τίποτε. Χορταστική ολιγάρκεια. Βάζω τα χέρια μου στα γόνατά μου. Αγγίζω το κενό. Κρατιέμαι από το κενό. Στέκομαι ακόμη ορθή σε ένα εξαίσιο τιμόροπο μπαλκόνι, πιασμένη από τα κάγκελα. Μετέωρη σχεδόν. Σε τούτα τα κάγκελα, μετάλλινα, λία, αντιλαμβάνομαι τις αλλαγές του καιρού. Το κρύο, τη ζέστη, την υγρασία, τα αστέρια. Εικονικές αλλαγές. Ένας πουργίτη πότε-πότε κάθεται εκεί και με κοιτάει. Γνωριζόμαστε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Ω, ναι, κι εγώ περίμενα. Ήμουνα πάντοτε η πρώτη να τρέξω στο χτύπημα της πόρτας. Κι ας μην ήταν για μένα. Ο ταχυδρόμος ξεχώριζε κάτω στον κάμπο με την πέτσινη τσάντα του, σαν να είχε ένα τετράγωνο κομμάτι φως πάνω στο μυρό του. Περίμενα πως κάποιο γράμμα θα ερχόταν και για μένα. Ανάμεσα σε τόσα επίσημα έγγραφα και αναφορές και αιτήσεις, ένας ρόδινος φάκελος και απάνω του γραμμένο το όνομά μου. Χρυσόθεμης. Χρυσόθεμης! Θα άκουγα να φωνάζουν όλοι παρεξενεμένοι. Ένα γράμμα, Χρυσόθεμης, για σένα! Εγώ θα έπαιρνα διάφορα το γράμμα. Θα κλεινόμουν σε εκείνο το δωμάτιο όπως κλείνεται κανείς με το Θεό. Μονάχα οι δυο μας, αφήνοντας όλο τον κόσμο απ' έξω. Γιατί ο κόσμος όλος θα ήμουν εγώ και ο Θεός. Και η ταυτισμένη εικόνα μας μες στον παλιό καθρέφτη. Τα άλλα κορίτσια μέναν όλη μέρα κάτω από τα μεγάλα πεύκα, σαν κάπως άγρια από τις επιθυμίες τους και από την ομορφιά τους. Όταν εγώ, λησμονημένη, μόνη, περήφανη από μια ουράνια περηφάνεια, διάβαζα πάλι και πάλι το γράμμα που είχα γράψει στον εαυτό μου. Μήπως έτσι δεν γίνεται πάντα? Τι δύσκολα που είναι τα λόγια. Δεν νομίζετε? Ο σωστός μας λόγος μονάχα στον εαυτό μας απευθύνεται. Ή τουλάχιστον μονάχα ο εαυτός μας τον ακούει σωστά. Όλα τα άλλα, μικρές ή μεγάλες προφάσεις, παζαρέματα, μεταμφιέσεις. Μονάχα ο έρωτας που λένε και ομορφιά αντιστέκονται κάπως στο χρόνο. Παρόλο που ούτε τόνα, ούτε τ' άλλο ξέρω τι σημαίνουν. Ένα κάτι σαν ψάφσιμο ελαφρό στον αυχένα. Κάποτε ένα χαμόγελο ανεξήγητο κυματίζει στον αέρα. Ένα δίλη στον κήπο σκυφτεί στο εργό χειρό μου, αναμετρώντας το άσκοπο των γεγονότων, το άσκοπο του ίδιου του κεντήματος. Μη σταματώντας ωστόσο να κεντάω. Μια λάμψη ξαφνική μου γέμισε τα χέρια και τα μάτια. Δυο μεγάλα πόδια, ξυπόλυτα, νεαρά με άψογα νύχια, είχαν περάσει εκεί μπροστά μου. Ο νέος κυπουρός μας άρωνε τα πεσμένα φύλλα των ευκάλυπτων. Δεν σήκωσα τα μάτια. Μου φτάνει η εικόνα εκείνο των γυμνών ποδιών και της σκούπας. Η κάθε μέρα κάτι μας αφήνει για τη νύχτα. Είναι δύσκολος κάποτε ο ύπνος, αν κάτι ωραίο δεν έχεις να αντιπαραθέσεις στο σκοτάδι που ενεδρεύει. Γι' αυτό και η ευχαριστία μου και η προσευχή μου πριν από τον ύπνο και ο καλός ύπνος και το όμορφο ξύπνημα και ο καλός θάνατος με το καλό να έρθει. Παράπονο δεν έχω, το γνώρισα. Είμαστε πια φίλοι. Σε αυτόν χρωστάω τα περισσότερα. Το νόημα της ζωής. Θέλω να πω την έλλειψη κάθε νοήματος. Πολύ αργά το μαθαίνουμε. Ένα άγγιγμα ήσυχου φτερού και το φτερό διαποτισμένο από ύψος. Έτσι λέμε τουλάχιστον. Δικαιολογίες, μεταστροφές, θλιμμένες πανουργίες. Μήπως θα θέλατε να ανάψω φως, σαν να έχει σκοτεινιάσει κάπως? Εμείς κρατήσαμε στο σπίτι τις παλιές μας λάμπες πετρελαίου. Συνηθίσαμε, βλέπετε. Τις έχουμε πονέσει. Παρότι χαίρομαι τα καινούργια πράγματα,
μου επιτρέπουν να βλέπω μέσα από τις αλλαγές αυτό που λέμε αμετάβλητο. Πολύ διασκεδάζω με τις πρόοδους στα καπέλα, στα ενδύματα, στις ομπρέλες, στα αμάξια, στα βιολοντσέλα, στη μαγειρική, στις φυλακές, στα αεροπλάνα. Ω Θεέ μου, η μία αλλαγή η ωραία, η αδυσόπιτη. Και απόφαση κανείς δεν το παίρνει. Τα λαδοφάναρα, τα κυροπήγια, οι λιχνίες αντικατασταθήκαν με ηλεκτρικά λαμπιόνια. Ευκολίες, δυσκολίες. Τις νύχτες κοιτάω μακριά στην πολιτεία τις μεγάλες πολύχρωμες ρεκλάμες. Καμιά φορά σβήνω τη λάμπα. Αφήνω να φωτίζεται το δωμάτιό μου από τον έξω μακρινό φωτισμό. Πότε γαλάζιο ή κίτρινο ή μενεξεδένιο. Πότε πορτοκαλί ή βερικοκί. Μια ξένη κάμαρα. Με ξένα φώτα. Ξένη κι εγώ. Με την επίγνωση του μακρινού και του άφταστου. Με τη βαθύτατη εκείνη επίγνωση της σήμερης γενικής ξενιτιάς. Σαν μυστική φιλία με όλους και με όλα. Μια και τίποτα πια δεν μας αγγίζει. Κι ούτε μπορεί φυσικά να μας προσβάλλει. Μια θεσπέσια φαντασμαγορία. Και η κάμαρά μου, καράβι χρυσόμενη, ξεδένιο, ταξιδεύοντας μέσα στη νύχτα, κι εγώ κατάμονη είμαι στο καράβι. Καθόλου, μα καθόλου θλιμμένη. Ούτε τιμόνι, ούτε κουπί. Ξέροντας το άχρηστο και μάλιστα επιζήμιο του τιμονιού, του κουπιού, της πηξίδας. Θυμάμαι εκείνη τη μεγάλη νύχτα, την παραμονή του φόνου. Ο αδερφός μου στάθηκε μια στιγμή στο κεφαλόσκαλο έξω της μαρμάρινης σκάλας. Κοίταξε αμίλητο στον ουρανό, με το κεφάλι του όμορφα υψωμένο. «Μόνα κουπιά», μας είπε, «ίσως να είναι τα αστέρια. Μα και εκείνα δεν τα κρατάμε εμείς». Πώς θα μπορούσε. Τον ένιωσα αμέσως. Η μεγάλη αδελφή μου δεν κατάλαβε. Του δώσε το σπαθί κρυμμένο κάτω από την ποδιά της. Λοιπόν, δεν φέραμε στο σπίτι ηλεκτρικό. Κρατήσαμε τις λάμπες. Πιο συμπαθητικές αυτές. Το καπνισμένο γυαλί, η οσμή του πετρελαίου, μια ζεστασιά. Και οι μεγάλες σκιές στον ταβάνι, στους τοίχους. Πότε-πότε κρεμάμε μια παλιά φουρκέτα από τα μαλλιά της μητέρας, μη σπάσει το γυαλί. Τότε μου φαίνεται η φουρκέτα σαν ένας ελάχιστος υπέας με χαλίβδινο θώρακα, καβάλα στο γυάλινο λογό του μια νύχτα καταιγίδας. Έτσι πάντα, το κάθε τι της μητέρας μου δίνει την εντύπωση του πάνοπλου. Τι πάνοπλο, αλήθεια. Μας άφησε κι αυτή με ένα πελέκι στο πλευρό, σαν δεύτερο φτερό της. Ύστερα φτάσαν τα μεγάλα ποντίκια, η σκουριά, ο ξυλοφάγος, ο σκόρος. Με τον καιρό αποθρασιθήκανε. Μασούσαν ολοφάνερα τα ξύλα, τους τοίχους, τα υφάσματα, τα σίδερα. Τίποτα δεν μπορούσες να φυλάξεις. Τους τα παραχωρήσαμε λοιπόν κι εμείς. Δεν μας ένοιαζε διόλου. Μήτε που ακούγαμε το ατελείωτο ροκανισμά τους. Αυτή ακριβώς την ώρα ανακαλύψαμε το αδούλωτο μέσα στην πλήρη παράδοση. Μια νύχτα ανέβηκε ένας αρουραίος στο κρεβάτι μου. Ετοιμάζονταν ίσως να μου μασίσει το χέρι. Τον κοίταξα στα μάτια. Σχεδόν με συμπάθεια. Εκείνος απέφυγε το βλέμμα μου. Στράφηκε και έφυγε. Στο τέλος μας εγκατέλειψαν και οι αρουραίοι. Όχι γιατί δεν είχαν πια τι να φάνε, αλλά γιατί δεν τους φοβόμασταν. Έτσι περάσαν τα χρόνια. Πώς περάσαν, δεν το νιώσα. Κι εγώ πάντα στο περιθώριο των συμβάντων. Είμαι τάχατε εγώ που έχω ζήσει μη ζώντας τόσες και τόσες ζωές και την ίδια τη ζωή μου. Μια φορά μόνο, σαν ήταν τιμωρημένη για το πείσμα της μεγάλη αδελφή μου, της πήγα κρυφά τροφή και νερό. Πολύ ευχαριστήθηκα που κάποιο θα μπορούσα να νοιαστώ, που κάποιος είχε την ανάγκη μου. Μ' άρεσε και όλη η ετοιμασία, το μυστήριο, ο κίνδυνος. Δεν τα κατάφερα. Με πιάσαν μπρος την πόρτα. Με τιμώρησαν και μένα. Ήταν μια ξέχωρη χαρά να έχω τιμωρηθεί για κάποιον και για κάτι. Εγώ, η τιμωρημένη πάντα από τον ίδιο τον εαυτό μου, να αξιωθώ επιτέλους μια τιμωρία για μια πράξη. Ήμουν πολύ περήφανη για τούτο. Έβλεπα πια τα πράγματα και μένα σε μια σχέση φανερή προς τους άλλους. Θυμάμαι που έτσι κλεισμένη σε μια κάμαρα μετρούσα τα κουμπιά του φουστανιού μου. Κι ήτανε 5. Δεν το ξέρα.
Ένα όμορφο πέντε. Το βλέπα μεγάλο γραμμένο στον τοίχο. Κι ήτανε πέντε ακριβώς τα δάχτυλά μου που μετρούσαν. Όσο για τη μητέρα, η δύστυχη ποτέ δεν τιμωρήθηκε. Εκείνη μονάχα τιμωρούσε. Και θα ρω πως μόνο οι τιμωρημένοι έχουν καιρό και τρόπο να σκεφτούν. Μόνο οι τιμωρημένοι μεγαλώνουν σωστά, κι ας μη φαίνεται, διατηρώντας ως το τέλος όλα τα στάδια της αύξησής τους. Η άμυρη μητέρα τα πλήρωσε όλα μονομιάς. Ποτέ δεν την είδα να κλαίει ή να παρακαλεί. Μόνο την ίστατη στιγμή τα σκοτεινά της μάτια σταμάτησαν πελώρια, σαστισμένα, πανέμορφα, σαν με μιας να συλλάβαν όλο το νόημα της ζωής, όλη τη ματαιότητα της όποιας εξουσίας, ίσως κι όλο το νόημα της ομορφιάς, πάντοτε ανέφικτης και ωστόσο βιωμένης. Έφυγαν όλα. Απόμεινε μονάχα αυτή η απέραντη ησυχία. Θαυμάζω. Ήμουνα τάχα εγώ. Πόσα πρόσωπα. Όλα ξένα. Όλα δικά μου αγαπημένα. Το δικό μου το πρόσωπο. Και αίσθηση τούτη εξαίσια κάποιες ώρες πως τίποτα δεν χάθηκε. Δεν χάνεται τίποτα. Ακούτε. Τίποτα πια δεν περιμένω. Εδώ τελειώνω. Μόνο επάνω στον κλειστό γυναικονίτη ακούγεται τις νύχτες ασταμάτητος κίνος ο χτύπος από τη χτένα του αργαλιού. Κάτι φαίνοντας, δεν τον ακούτε? Ένα ύφασμα τέλειο το με αόριστα σχέδια, σε αόριστο χρόνο, σε αόριστη μυστική αναμονή. Μπορεί και να είναι κάποια ξεχασμένη βάβο ή φαίνοντας τα τελευταία πρικιά μου, εμένα της ανύφευτης. Ή πάλι μπορεί και να είμαι η ίδια εγώ, περιμένοντας τι? Μήτε που ξέρω. Α ναι, περίμενα πως κάποιος κάποτε θα ερχόταν να πάρει το ύφασμα εκείνο και το μυστικό της ύφανσης. Η ίδια εγώ να το αποθέσω πάνω στα γονατά του, όπως τώρα σε εσάς αυτά τα λόγια, σαν να έχει μόνο αυτό μια σημασία. Πολύ σας εκούρασα, καλή μου φίλη. Κι εγώ είμαι κουρασμένη. Συγχωρήστε με. Τώρα μπορώ να φύγω. Ευτυχισμένα κουρασμένη. Δίχως όνειρα πια και επιθυμίες. Μόνο με την απέραντη και ξέσια επιθυμία να ζητώ συγγνώμη. Από όλους και από όλα. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Συγχωρήστε με εμένα την ασήμαντη. Που για πράξη καμία να περηφανευτώ δεν έχω. Τίποτε. Μονάχα τούτη την αναγάλια να σας ζητώ συγγνώμη. Ευχαριστώ. Κι ίστατή μου συγγνώμη για μένα την ίδια. Από καιρό προετοιμασμένη. Κι ίσως δικαιωμένη. Έχει σκοτεινιάσει. Σιωπή. Τη μέρα που δημοσιεύτηκε η συνέντευξη, η γυραιή Δέσποινα είχε πεθάνει. Ακούσατε το έργο του Γιάννη Ρίτσου «Χρυσόθεμης» με τη Θάλια Καλλιγά. Σε σκηνοθεσία Γιώργου Μεσάλα.